Είμαι η Σίλια και σας καλωσορίζω σε άλλο ένα επεισόδιο του Oh My Gosh. Βρισκόμαστε για άλλη μια φορά εδώ στο Ελί, στη Γλυφάδα και είμαι έτοιμη να υποδεχθώ την επόμενη καλεσμένη. Νομίζω ότι αν σε αυτό το podcast θέλουμε να μιλάμε για γυναικεία αλληλοϊποστήριξη και επιχειρηματικότητα, δεν μπορεί να λείπει η σημερινή καλεσμένη. Μυρκέτα, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες. Πιστεύω είσαι το κατάλληλο άτομο να μιλήσει για όλα αυτά. Θα χαρώ πολύ. Πιστεύω θα έχουμε μια έτσι πολύ ωραία κουβέντα. Και συγχαρητήρια κιόλας για αυτή την πρωτοβουλία, γιατί όντως υπάρχει ανάγκη τη σήμερα ημέρα για αλληλοϊποστήριξη και νομίζω ότι είναι ωραίο παράδειγμα για τις υπόλοιπες γυναίκες. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, ήθελα να σε ρωτήσω αρχικά πώς ξεκίνησε το ταξίδι σου στον κόσμο της επιχειρηματικότητας. Ξεκίνησε σαν ένα χόμπι. Η αλήθεια είναι ότι δεν φανταζόμουν ποτέ τον εαυτό μου σαν επιχειρηματία ή δεν φανταζόμουν ποτέ ότι το όνειρό μου είναι να έχω κάτι δικό μου. Μου άρεσε η μόδα αρκετά και θα ήθελα να ασχοληθώ σε αυτό το τομέα, σε κάποιο πόστο, κατά προτίμηση στο μάρκετινγκ, γιατί αυτό σπούδαζα. Και κάπως, επειδή πειραματιζόμουν και στον ντύσιμό μου και σε αυτά που φορούσα και λίγο σε κάποια τζιν παλιά vintage της μαμάς μου, για δική μου προσωπική χρήση και τα μεταποιούσα, έτσι ξεκίνησε όλο αυτό για μένα και για τα δικά μου γούστα. Και επειδή τότε δούλευα στην εστίαση, όπου πάρα πολλοί κόσμος περνούσε και έβλεπε αυτά τα ρούχα, γιατί ήμουνα στην υποδοχή, οπότε είχα αυτό το πλεονέκτημα. Και αυτό μου έδωσε ουσιαστικά την ευκαιρία για να είμαι σήμερα εδώ, γιατί δεν το είχα σκεφτεί. Απλώς αποζήτηση του κόσμου και επειδή άρεσαν αυτά που έφτιαχνα, κάπως έτσι μπήκε αυτό το μικρόβιο μέσα μου. Και ήθελα να σε ρωτήσω για τις σπουδές σου, λοιπόν. Είπες ότι έχεις σπουδάσει marketing, σωστά? Πιστεύεις ότι σε βοήθησαν σε όλο αυτό που κάνεις τώρα ή περισσότερα έμαθες στην πράξη? Περισσότερα έμαθα στην πράξη, γιατί τότε κανείς δεν δίδασκε το επιχειρήν. Στο marketing ήταν πολύ θεωρητικά αυτά που κάναμε. Τότε, εντάξει, ήταν και τελείως διαφορετικός ο τρόπος διαφήμισης. Δεν υπήρχαν καν τα social media, οπότε νιώθω γριά, αλλά μαθαίναμε για τη διαφήμιση στην τηλεόραση μόνο και το ραδιόφωνο. Αλλά στην πράξη τα μαθαίνεις όλα. Ευτυχώς, βέβαια, πλέον υπάρχουν και σεμινάρια και υπάρχουν και αρκετές ομιλίες που για μένα είναι πολύ σημαντικό να μαθαίνεις από τα λάθη των άλλων, είτε από μια εμπειρία που μοιράζονται και ύστερα εσύ στην πράξη, είτε αν δουλέψεις κάπου για αρχή για να μάθεις και στην πορεία όταν έχεις κάτι δικό σου που τα μαθαίνεις με την καλή ή την κακή. Από την καλή και από την ανάποδη. Μιας που το πήραμε έτσι από την αρχή σου, για πες μας λοιπόν πώς ξεκίνησε το No Thinking για αρχή. Λοιπόν, η No Thinking, ή θα την πω εγώ, γιατί όχι, σε γυναικείο podcast είμαστε. Εννοείται. Η No Thinking ξεκίνησε έτσι σαν χόμπι, οπότε πολύ δειλά και διστακτικά από αυτή την απλή μεταποίηση που έκανα για μένα, συνέχισα να κάνω για κάποιες φίλες και ύστερα για φίλες φίλων και ύστερα ένα μικρό budget που είχα αποταμιεύσει για την αρχή του μεταπτυχιακού μου τότε. Είπα θα το ρισκάρω. Το πρώτο ρίσκο λοιπόν που πήρα και μετά ακολούθησαν αρκετά ήταν αυτό που ευτυχώς πήγε πολύ καλά και έδωσα λοιπόν αυτά τα χρήματα για να ξεκινήσω αυτή την επιχείρηση που σήμερα έχει κλείσει και 10 χρόνια. 10 χρόνια? Ναι, όχι, κάτσε. Συγγνώμη, παραπληροφόρηση, το 25 θα κλείσει 10 χρόνια. Οκ, δεν είναι πολύ μακριά, είμαστε στη μέση σχεδόν. Δεν ξέρω τι μου γίνεται. Και αφού είχες χτίσει αυτό, στη συνέχεια ήρθε η Tanpire. Σωστά. Αυτό πώς προέκυψε? Λοιπόν, αυτό προέκυψε πάλι σαν δική μου ανάγκη και πειραματισμό. Βρισκόμουν στη Γερμανία λόγω του συζύγου μου, που μέναμε και αρκετά χρόνια και έτσι εκεί κάνουν όλες self-tan, είναι πάρα πολύ εξοικειωμένος. Δεν έχουν και πολύ ήλιο. Δεν έχουν και ήλιο. Αναγκάζονται. Και γενικότερα όμως τους αρέσει το self-tan, το έχουν λίγο στη ρουτίνα τους. Οπότε έτσι κάπως ξεκίνησα και εγώ, είχα δοκιμάσει τα πάντα σε όλες τις μορφές. Δεν μου άρεσαν και κάπως έτσι ήρθε η ιδέα για αυτά τα drops που είναι και δεν έχουν και χρώμα. Γενικά δεν μου άρεσε καθόλου που κάθε φορά που έκανα self-tan έπρεπε να πλένω ρούχα και σεντόνια. Δεν ήταν το χειρότερό μου. Και κάπως έτσι ήρθε αυτή η ιδέα να το κάνω στην Ελλάδα. Πολύ δύσκολη αγορά δεδομένου του ήλιου και του...
δεν έχουμε φόβο για τον ήλιο εδώ, καμία σχέση. Βλέπουμε ήλιο και λιώνουμε από το πρωί μέχρι το βράδυ. Κακός. Είναι πολύ επικίνδυνος ο ήλιος. Ωραίος, μέχρι ένα σημείο, με προσοχή. Ισχύει. Και επίσης και το σολάριουμ πολύ επικίνδυνο. Ναι, δυστυχώς. Πρέπει να προσέχουμε αρκετά. Ναι. Γενικότερα, εντάξει, αλλάζουν οι εποχές, εξελισσόμαστε και όλο ένα και βλέπουμε πράγματα. Βγαίνουν έρευνες, που καλό είναι να... Εντάξει, είναι το σώμα μας, είναι η επιδερμίδα μας. Καλό είναι να το ψάχνουμε και να είμαστε πιο υγιείς, μαυρισμένοι, παρά Σίγουρα. να ρισκάρουμε. Και νομίζω και όλο το προϊόν σου είναι σχεδόν 100% φυσικό. Ναι, είναι πάνω από 90% φυσικό. Γενικότερα προσέχουμε πάρα πολύ τη φόρμουλα. Την έχουμε φτιάξει εμείς με χημικούς, γιατί δεν είμαι χημικός, γι' αυτό λέω εμείς. Στην Ελλάδα, για να έχουμε και λίγο τον έλεγχο και του τι γίνεται. Θα ήθελα αυτό έτσι να το κρατήσω εδώ. Και φυσικά δερματολογικά ελεγμένα, όλα τα τεστ. Πάρα πολλούς μήνες μέχρι να πάρουμε επιστοποιήσεις και να βγούμε στην αγορά. Το παλεύουμε πάρα πολύ. Πολύ σημαντικό για να μπορέσει κάποιος να το εμπιστευτεί το προϊόν. Ναι. Θέλει λίγο η γυναίκα και λογικό να ξέρει τι βάζει πάνω της, αλλά είναι παρεξηγημένα τα ελληνικά προϊόντα. Δηλαδή δεν έχουμε κάτι νομίζω δεν υστερούμε σε κάτι από τα ευρείας ή από του εξωτερικού. Κάνουμε πολλή προσπάθεια και έχουμε πολύ αξιολόγους ανθρώπους και χημικούς και εργαστήρια στην Ελλάδα. 2 επιχειρήσεις λοιπόν. Πώς πιστεύεις ότι σε έχουν βοηθήσει τα social media για την προώθηση των 2 επιχειρήσεων? Αρκετά. Εντάξει, δεν θα πούμε ψέματα. Ζούμε στην εποχή των social media και του scroll. Λοιπόν, εγώ όταν βγήκε το Instagram app, το είχαμε κατεβάσει όλοι τότε για τα φίλτρα, που ήταν αυτά τα Polaroid φίλτρα. Δεν είχαμε καταλάβει καν ότι είχαμε κάνει λογαριασμό εκεί. Οπότε εγώ, όταν είχα ξεκινήσει με το Facebook, που ο αλγόριθμος ήταν πάρα πολύ με το μέρος μου τότε, και πουλούσα από εκεί. Κανονικά είχα την εταιρεία. Απλά δεν είχα ακόμα το ιντερνετικό κατάστημα. Απλώς αυτό με βοήθησε πολύ να μπω από την αρχή στα social media, γι' αυτό το αναφέρω. Δηλαδή, όταν ήρθε το Instagram το πιάσα από την αρχή, το TikTok πάλι το πιάσα από την αρχή. Προσπαθώ να τα παρακολουθώ όλα. Δεν γίνεται δυστυχώς. Πλέον έχω μια ομάδα που είναι σε αυτό το κομμάτι, που είμαι πάρα πολύ ευγνώμων γενικά για την ομάδα μου. Και είμαστε δηλαδή, δεν είμαι μόνη μου, όλοι μαζί προσπαθούμε να είμαστε στην επικαιρότητα και να τα χρησιμοποιούμε προς όφελός μας, να κάνουμε και τα trend, να δείχνουμε και τις αξίες μας, να παίρνουμε και λίγο τον κόσμο μέσα, στο ποιοι είμαστε, στην εταιρεία, να ανοίξουμε λίγο αυτή την πόρτα. Κατά αυτόν τον τρόπο εμείς προσπαθούμε να τα χρησιμοποιούμε. Φυσικά και σε διαφήμιση, αλλά και λίγο για να έρθουμε κοντά και με τον κόσμο. Ναι. Και στις 2 εταιρείες σου λοιπόν, το προϊόν σου φτιάχνεται στην Ελλάδα, σωστά? Σωστά. Πώς πήρες αυτή την απόφαση? Με χέρι στην καρδιά. Λοιπόν, ήθελα πάντα να στηρίζω τη χώρα μου, την οικονομία και γενικότερα να είμαι και από πάνω. Γιατί στην αρχή εγώ ήμουνα μέσα στις βιοτεχνίες, στην βιοτεχνία τότε. Πήγαινε όλη την ημέρα μέσα σε ένα αμάξι, γιατί είναι και στα βόρεια προάστια, συνήθως στο κέντρο οι περισσότερες, εγώ μένω νότι. Να μαζέψεις τα υλικά, να πας στα πατρόν, να πας στις βιοτεχνίες, να ελέγξεις την παραγωγή. Άντε έγιναν λάθη ξανά πίσω στην παραγωγή. Εντάξει, είχε ένα τρέξιμο που αποφάσισα να το παντρευτώ για να παράγω στην Ελλάδα. Δεν ξέρω αν είναι σωστή απόφαση, εν τέλει, μακροπρόθεσμα, χωρίς να θέλω να πω κάτι κακό. Πάλι σίγουρα υπάρχουν πολλοί αξιόλογοι, απλώς μας το κάνουν λίγο δύσκολο. Και ειδικά όταν ξεκινάς, δεν σου ανοίγονται εύκολα πόρτες. Και όταν έχεις μετά μεγάλες ποσότητες, πάλι λίγο έχεις περισσότερα να χάσεις, γιατί αν μια παραγωγή πάει λάθος, είναι μεγάλο το κόστος, γιατί είναι μεγάλη η ποσότητα των ρούχων. Αυτό εννοώ. Εντάξει, είμαι σε μια κατάσταση τώρα που ταλαιπωρούμε λίγο. Θα το πάω μέχρι τέλους εδώ στην Ελλάδα και θα δω πώς θα εξελιχθεί αυτό. Δεν θα ήθελα να το αλλάξω, η αλήθεια είναι. Ποιες είναι οι διαφορές, λοιπόν, που έχεις παρατηρήσει από το να φτιάχνεις το προϊόν στην Ελλάδα σε σχέση με άλλες εταιρείες που μπορούν να το φτιάχνουν στο εξωτερικό? Επειδή δεν έχω τώρα εγώ δική μου εμπειρία, δεν μπορώ να το κρίνω ακριβώς. Ξέρω απλώς ότι ανάλογα και τη χώρα που θα επιλέξεις να φτιάξεις τα ρούχα σου στο εξωτερικό, έχουν πολύ ψηλές προδιαγραφές και πολύ αυστηρά κριτήρια σε ποιοτικούς ελέγχους. Εμείς εδώ λίγο
τα ξεπετάμε λιγάκι. Οπότε γι' αυτό ταλαιπωρούμαστε, γιατί και εμείς θέλουμε να έχουμε το τέλειο ρούχο για τον δικό μας πελάτη. Είμαστε πάρα πολύ περίεργοι. Σπάμε τα νεύρα μετά στις βιοτεχνίες, γιατί εκείνοι, αυτά που βλέπουμε εμείς δεν τα βλέπουν εκείνοι κακώς. Επομένως υπάρχει ερχόμαστε σε αυτή την αντιπαράθεση. Και σίγουρα και το θέμα της τιμής. Εδώ είναι αρκετά ακριβά. Και παλεύουμε συνέχεια να έχουμε χαμηλά τιμές για τους πελάτες μας, χαμηλώνοντας το δικό μας περιθώριο κέρδους. Όχι γιατί θέλουμε να πλουτίσουμε και πρέπει να έχουμε μεγαλύτερο, αλλά γιατί και εμένα μεγαλώνουν τα έξοδά μου όσο μεγαλώνει η ομάδα μου και οι ανάγκες μου και οι εγκαταστάσεις, γιατί πλέον θέλω μεγαλύτερους χώρους. Οπότε κάπως και εγώ νιώθω ότι δεν μπορώ να το απεξέλθω όταν έχω μικρό περιθώριο κέρδους. Και εκεί είναι κάπου που έρχομαι στο αδιέξοδο. Και θεωρείς πως ο κόσμος γενικά εκτιμά το γεγονός ότι το προϊόν σου το φτιάχνει στην Ελλάδα? Ακόμη και αν είναι, ας πούμε, λίγο πιο υψηλή η τιμή σε σχέση με κάτι που μπορεί να φτιαχτεί στο εξωτερικό. Νομίζω ότι είναι ανάλογα που θα στοχεύσεις. Υπάρχει ο κόσμος που το εκτιμά, που ψάχνει το ελληνικό προϊόν. Δεν έχει την οικονομική δυνατότητα, βέβαια, όλος ο κόσμος να πληρώσει το ελληνικό προϊόν με αυτό που συνεπάγεται, δηλαδή ποιότητα και τιμή. Γιατί πλέον οι ελληνικές εταιρείες είμαστε πολύ ακριβές. Οπότε ο κόσμος, όσο και αν θέλει να στηρίξει το ελληνικό προϊόν, δεν έχει την οικονομική δυνατότητα να το κάνει. Εμείς κάναμε φέτος μια αλλαγή μεγάλη, σταματήσαμε τη χονδρική για αυτόν τον λόγο, για να μπορέσουμε να κατεβάσουμε το περιθώριο κέρδους ακόμη πιο κάτω. Και φαίνεται ο κόσμος να ανταποκρίνεται καλά. Σίγουρα θα ήθελε και ακόμα πιο κάτω και μακάρι και εμείς να μπορούσαμε να το προσφέρουμε αυτό, αλλά έχουμε κάνει αυτή την αρχή και βλέπω ότι ναι, το εκτιμούν και το ψάχνουν. Γιατί από ένα σημείο και μετά νομίζω ο κόσμος εκτιμά και την ποιότητα, την καλή ποιότητα. Ναι, θέλει και την ποιότητα, θέλει και την τιμή, θέλει και την παραγωγή στην Ελλάδα. Είναι πολύ δύσκολο αυτό σαν πακέτο κάποιος να μπορεί να το ακολουθήσει. Το προσπαθούμε, ελπίζω να συνεχίσουμε να το κάνουμε. Εσύ ξεκίνησες τις εταιρείες σου μόνη σου στην ουσία. Σε μια κοπέλα, ας πούμε, που θα σκεφτόταν τώρα ότι θέλει να ανοίξει τη δική της εταιρεία, αλλά έχει μια 9 to 5 δουλειά, ας πούμε, μια κλασική δουλειά που παίρνει τη μισή της ημέρα στην ουσία. Τι συμβουλές θα της έδινες για το ξεκίνημά της? Εντάξει, είναι δύσκολο, αλλά γενικότερα αυτό το ταξίδι είναι δύσκολο, οπότε είναι μια καλή αρχή νομίζω για να μπει σιγά σιγά στο τι σημαίνει επιχειρήν. Γιατί όταν έχεις δική σου επιχείρηση δεν υπάρχει 9 με 5 και δεν υπάρχει και το, ξέρεις, μετά τις 5 πάω σπίτι μου και κλείνω τα μάτια μου, ανοίγω ένα Netflix και είμαι χαλαρή. Τίποτα. Κοιμάσαι και ξυπνάς με αυτό το άγχος, γιατί είναι κάτι δικό σου, είναι σαν ένα νέο παιδί, ένα νέο μέλος που το παίρνεις από μωρό και σιγά σιγά θες να το μεγαλώσεις και να το φτάσεις, οπότε τίποτα, απλά δεν ηρεμείς ποτέ και δουλεύεις non-stop. Και στο μυαλό και στην πράξη. Θα έλεγα αυτό λοιπόν, να δει λίγο αρχικά, να κάνει μια αναγνώριση αν της αρέσει αυτό, αυτή η τόση πολλή δουλειά, τόσες πολλές ώρες, και σιγά σιγά να προσπαθήσει που θα βρει το χρόνο να μου πεις τώρα, που τα περισσότερα πρέπει να τα κάνεις πρωί. Αυτό, οι απόψεις δίστανται αυτό, δηλαδή σκέφτομαι αν είναι καλύτερο να εργαστείς για ένα διάστημα, να μαζέψεις, ας πούμε, ένα ποσό και να σταματήσεις να εργάζεσαι και να τα δώσεις όλα στην ουσία εκεί που θέλεις να δοκιμαστείς. Ή να το συνδυάσεις παράλληλα με κάτι άλλο που θα σου δίνει μια ασφάλεια. Ναι, κοίτα, αν μπορείς να το συνδυάσεις, φυσικά είναι το καλύτερο. Αν δεν μπορείς, και το ρίσκο δεν είναι να το φοβόμαστε, γιατί πάλι όταν είσαι επιχειρηματίας παίρνεις συνεχώς. Αν όχι κάθε μέρα, κάθε εβδομάδα παίρνεις ένα ρίσκο. Έρχεται ένα ρίσκο μπροστά σου που πρέπει να το πάρεις. Κάποιες φορές σε οδηγεί σε κάτι καλό, κάποιες φορές σε κάτι κακό. Οπότε και αυτό είναι ένα πολύ ωραίο μάθημα αρχής για το επιχειρήν. Θα σταματήσω τη δουλειά μου για να ξεκινήσω κάτι δικό μου? Εγώ λέω ναι, να το πάρεις αυτό το ρίσκο. Και αν όχι, θα ξαναγυρίσει σε μια άλλη δουλειά. Γιατί πιστεύω πρέπει να είσαι συγκεντρωμένος σε αυτό που πας να κάνεις και πραγματικά να δώσεις όλες σου τις δυνάμεις. Τίποτα, ναι, δίνεις όλο σου το είναι, όλο σου το αποθεματικό και ελπίζεις. Και αν όχι, εντάξει παιδιά, δεν έγινε και κάτι, ξανά θα ξεκινήσουμε από την αρχή. Εννοείται. Δεν σταματάμε σε μια αποτυχία. Ποτέ. Μια αποτυχία είναι πώς θα το πάρεις. Γιατί εγώ, επειδή έχω φτάσει σε ένα σημείο πέρυσι, να έχω πει ότι θα την κλείσω την εταιρεία. Δεν το είχα μοιραστεί αυτό. Σε αυτό το σημείο υπήρχε μια φωνούλα μέσα μου που έλεγε ότι απέτυχες. Δεν αποτυγχάνουμε. Είναι ένα κλείσιμο μια σελίδας που δεν πήγε καλά. Δεν σημαίνει ότι αν κάτι δεν καταφέρουμε έχουμε αποτύχει. Δηλαδή αυτό πρέπει να φύγει από πάνω μας. Τι σημαίνει δηλαδή επιτυχία?
πρέπει να είμαστε πάρα πολύ γνωστοί, να βγάζουμε πάρα πολλά χρήματα, να πηγαίνουν όλα ρολόι. Δεν υπάρχει αυτό. Εταιρείες κλείνουν και ανοίγουν άλλες, γιατί απλά έχει κλείσει αυτός ο κύκλος. Όπως και σε μια σχέση, σημαίνει ότι αποτύχαμε. Πάμε παρακάτω, είμαστε πιο συνειδητοποιημένοι, αυτό μας τελείωσε, ξεκινάμε κάτι καινούργιο. Και δεν σημαίνει ότι αν αποτύχει κάτι την πρώτη φορά, δεν θα πετύχει τη δεύτερη ή την τρίτη ή την τέταρτη. Σωστά. Είχα διαβάσει κάτι που έλεγε ότι όταν ήμασταν μωρά, παιδιά, και δεν σκεφτόμασταν ότι τι θα πει ο κόσμος για την αποτυχία μας, πώς θα μας κρίνουν αν δεν το καταφέρουμε αυτό που πάμε να κάνουμε. Κατά μέσο όρο, όταν προσπαθούσαμε να περπατήσουμε, πέφταμε 17 φορές τη μέρα. Αχ, τι ωραίο αυτό. Και παρόλα αυτά συνεχίζαμε να σηκωνόμαστε. Ναι, πολύ ωραία παρομοίωση. Μέχρι που περπατήσαμε. Ναι, φοβερό. Οπότε στην ουσία δεν μπορούμε να σκεφτόμαστε ότι στην πρώτη αποτυχία τέλειωσαν όλα και πρέπει να παρατήσουμε τα πάντα. Αυτό. Κοιτάμε μπροστά και προχωράμε. Να πάμε σε ένα άλλο κομμάτι τώρα, σχετικά με το Dragon's Den που σε είδαμε πρόσφατα στην τηλεόραση. Μπήκε στο show. Μπήκα. Συνεργάστηκες με μία από τους κριτές, έτσι. Και σου βγήκε σε καλό, νομίζω. Ναι, σε πολύ καλό. Και το γεγονός ότι πήγα, γιατί είχα απορρίψει την πρόταση στην αρχή από φόβο. Γιατί η εκπομπή μου αρέσει πάρα πολύ. Και στο εξωτερικό την παρακολουθούσα, αλλά και στην Ελλάδα νομίζω έχει πάει πολύ καλά. Οπότε εγώ είχα ένα άγχος, γιατί αυτό είναι κάτι δικό μου. Έχω τεράστιο πρόβλημα με τους αριθμούς. Δηλαδή, τώρα μπορεί να διαβάσω κάτι και να μην το θυμάμαι. Ναι. Είμαι πιο πολύ τύπος οπτικός, όχι της αποστήθησης. Μπορεί να έχω και κάποιο είδους δυσλεξίας, δεν ξέρω, δεν το έχω ψάξει ποτέ. Οπότε, εγώ πάντα είχα το άγχος, πριν πάω εκεί, ότι θα ξεχάσω τα νούμερά μου και θα φανώ κακή επιχειρηματίας. Αυτό με ένοιαζε. Οπότε, εντάξει, όλα καλά, είπα μετά το ναι. Δεν κοιμόμουν να κάνω πεντάμινο. Προσπαθούσα να αποστηθήσω αυτό που ήδη ήξερα και απλά ευχόμουν να μην τα χάσω. Εντάξει, όλα καλά πήγαν όμως τελικά και ναι, μου έκανε πάρα πολύ καλό. Και στον εαυτό μου το ότι πήγα, γιατί ξεπέρασα μια φοβία μου. Ναι. Και ξέρεις, μετά, ποτέ δεν ξέρεις, μπορεί να χρειαστεί να ξανακάνω κάποιο pitch, οπότε τώρα έχω μια μικρή εμπειρία σε αυτό. Σίγουρα, και επίσης έχω δει πρόσφατα να κάνεις και παρουσιάσεις. Ναι, μετά ξεμπλοκάρεις λίγο, Αυτό, ναι. γιατί εγώ έτρεμα να κάνω παρουσιάσεις. Οπότε μετά έχω πάρει λίγο έτσι, μια δυναμική σε αυτό το κομμάτι και σίγουρα και η συνεργασία μου με την κυρία Λιλή μου έχει κάνει πάρα πολύ καλό. Δηλαδή, πέρυσι μπήκαμε σε άπειρα φαρμακεία, πάνω από 600. Φέτος συνεχίζουμε, δεύτερη χρονιά. Εντάξει, σίγουρα είναι τρομερό να έχεις τώρα μια τέτοια Dragon δίπλα σου. Θα ήθελα λοιπόν να σε ρωτήσω, ποιο ήταν το σημαντικότερο μάθημα που έχεις πάρει ως τώρα από την πορεία σου στις επιχειρήσεις? Θα πω ότι το θέμα της εμπιστοσύνης, γενικά ότι ξεκινάει μία σχέση είναι κι αυτή, με τους ανθρώπους της παραγωγής, που ξεκινάει έτσι με όλες τις θετικές σκέψεις και από τις δύο μεριές να πάει καλά. Και θεωρώ ότι εντάξει, και οι δύο μεριές έχουν αυτή τη θετική διάθεση, να πάει καλά και να συνεργαστούν για όσο το δυνατόν περισσότερο. Απλώς σε μια στιγμή αλλάζουν και μπορεί να εξελιχθούν πάρα πολύ άσχημα. Και εκεί καλό είναι να είσαι προετοιμασμένος ή προετοιμασμένη από πριν. Απλά αυτό είναι το μάθημα που έχω πάρει, ότι δεν μπορείς ποτέ να είσαι προετοιμασμένος από πριν και πρέπει να παίρνεις γρήγορα αποφάσεις. Είναι λίγο αόριστο αυτό που λέω, το ξέρω, αλλά δεν μπορώ να δώσω συγκεκριμένα παραδείγματα. Απλώς μου έχει συμβεί αρκετές φορές να ξεκινάμε είτε με συμβάσεις, γιατί καλό είναι πάντα να υπάρχουν γραπτά οι συνεργασίες που ξεκινάς. Βέβαια, όταν ξεκινάς και θέλεις ο άλλος και να σου ανοίξει την πόρτα και να υπογράψει και σύμβαση, πάρα πολύ δύσκολο θα το κάνει. Αλλά εντάξει, καλό είναι να έχεις ένα χαρτί και να παρακαλέσεις μπας και το υπογράψεις. Να είσαι καλυμμένος. Ναι. Παρ' όλα αυτά, ακόμη και αυτό να έχεις, το θέμα με τις βιοτεχνίες, που εγώ από εκεί παίρνω τα περισσότερα μου μαθήματα, γιατί δεν έχω δική μου παραγωγική μονάδα, οπότε αναγκαστικά χτυπάω πόρτες. Και είναι και το μεγαλύτερο μου, η μεγαλύτερη σημασία στη δουλειά σου, το πιο σημαντικό κομμάτι της δουλειάς μου. Ναι. Αν δεν έχω βιοτεχνίες, δεν έχω εμπόρευμα. Άρα όλα τα μαθήματα, ξαναλέω, τα παίρνω από αυτούς, από αυτές τις σχέσεις. Αλλά τι έλεγα τώρα, είδες, το ξέχασα. Έλεγα ότι... Για την εμπιστοσύνη.
Ότι ναι, ότι ξεκινάμε λοιπόν με αυτές τις βάσεις, με αυτά τα χαρτιά έλεγα πριν, και κάτι συμβαίνει και αλλάζει. Και αυτοί οι άνθρωποι, επειδή έχουν αυτή τη δύναμη στα χέρια τους, μπορούν να σε κάνουν λίγο ό,τι θέλουν. Αυτό είναι... Και αυτή τη στιγμή γι' αυτό με βλέπεις έτσι. Γιατί πάλι αυτά περνάω, δυστυχώς. Όσα χρόνια και αν περάσουν. Δεν ξέρω τι μάθημα μπορώ να δώσω όμως και τι μάθημα έχω πάρει από αυτό. Γιατί ακόμη και τώρα που έχουν περάσει πόσα χρόνια, πάλι το παθαίνω. Οπότε δεν ξέρω αν μπορείς κάπως να προστατευτείς από αυτό ακριβώς. Απλώς να το έχεις στο πίσω μέρος του μυαλού σου, ότι ακόμη και οι καλύτεροι συνεργάτες και ακόμη και με τις πιο ωραίες βάσεις και την πιο ωραία συνεργασία να έχετε, σε μια στιγμή κάτι θα αλλάξει. Δεν ξέρω όμως γιατί συμβαίνει αυτό. Συμβαίνει γιατί κάτι δεν τους αρέσει, γιατί ανεβαίνει ξαφνικά η δουλειά και ίσως θέλουν κάτι περισσότερο από σένα. Μήπως επαναπαύονται στο ότι έχετε χτίσει αυτή τη σχέση. Ναι, αλλά είναι πολύ δύσκολο αυτό το κομμάτι και πραγματικά ακόμα το ψάχνω στο πώς μπορώ να το καλύψω. Μέχρι στιγμής απλά αλλάζω συνέχεια συνεργάτες. Συνέχεια. Λοιπόν, σε κάτι διαφορετικό τώρα, έχω δει πάρα πολλά projects που κάνεις για τη γυναικεία αλληλοϊποστήριξη. Πώς βοηθάς και υποστηρίζεις άλλες γυναίκες? Προσπαθώ και εγώ κάπως να δώσω αυτή τη φωνή, αυτό που κάνεις και εσύ τώρα μέσω του podcast σου. Από τα social media που εντάξει, εκεί είναι η δυναμική μου τώρα. Δεν είναι ότι... Δεν ξέρω αν κάνω κάτι τρελό. Προσπαθήσαμε φέτος να κάνουμε μια καμπάνια που ουσιαστικά έχουμε ένα blog, προσπαθούμε να το συντηρούμε και αυτό έτσι με συνέπεια, που εκεί κάθε μήνα γράφουμε για μια γυναικεία επιχειρηματία, με την οποία της παίρνουμε κάποια συνέντευξη, της αφιερώνουμε και κάποια βιντεάκια. Είχαμε κάνει και εμείς στο Elise καφέ ένα ωραίο event με όλες αυτές τις γυναίκες επιχειρηματίες. Και επίσης κάθε μήνα, εκτός από το blog, της αφιερώνουμε και μια θέση στις courier bags μας. Σε όλες τις παραγγελίες που φεύγουν από το e-shop μας, φεύγει και το αυτοκόλλητο αυτής της επιχειρηματίας με το ποια είναι, το προσωπάκι της και την επιχείρησή της. Αυτό είναι μια πολύ πρωτότυπη ιδέα. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Και πραγματικά συγχαρητήρια γι' αυτό. Και μακάρι να ήξερα ότι θα αρέσει τόσο πολύ για να μην το κάνω κάθε μήνα, να το κάνω κάθε εβδομάδα, γιατί μας έστειλαν τόσα κορίτσια μετά. Ναι. Απλώς τώρα έχει προγραμματιστεί αυτή η καμπάνια έτσι. Καλά να είμαστε και του χρόνου θα το συνεχίσω. Ναι, είναι κάτι όμορφο να παίρνουν το βήμα μέσω από εμάς που έχουμε μία δυναμική αυτή τη στιγμή μετά από τόσα χρόνια. Και καταλαβαίνω πόσο δύσκολο είναι για κάποια που ξεκινά τώρα. Σίγουρα, ναι. Να πάρει έτσι μία αναγνωρισιμότητα από όπου μπορεί. Τώρα που μου είπες για το event, πόσο σημαντικό πιστεύεις ότι είναι το να χτίσεις ένα network σαν επιχειρηματίας για να στηρίξεις την επιχείρησή σου? Πολύ δύσκολο νομίζω είναι πλέον, γιατί τα social media έχουν εξελιχθεί πολύ. Είμαστε πάρα πολλά άτομα μέσα σε αυτά. Όλοι προσπαθούμε κάπως να κερδίσουμε την προσοχή πάνω μας, είτε είναι επειδή είσαι επιχειρηματίας, είτε επειδή είσαι content creator, είτε επειδή κάνεις κάποιο άλλο επάγγελμα και το θες. Οπότε, ξέρεις, λίγο κάπως όλοι τρέχουμε να μαζέψουμε, να πέσουμε στην προσοχή του κόσμου, είτε επειδή θέλουμε να τον κάνουμε πελάτη, είτε για άλλους λόγους. Το θεωρώ πολύ δύσκολο και γι' αυτό θεωρώ σημαντικό όσο μπορούμε να υποστηρίζουμε η μία την άλλη. Εντάξει, δεν είναι κάτι να δώσεις τώρα ένα story, παράδειγμα, ή αν έχεις λίγο χρόνο, να δώσεις αυτό το χρόνο σε ένα κορίτσι που ξεκινά τώρα. Είναι δύσκολο, το ξέρω γιατί και εγώ ξεκίνησα χωρίς υποστήριξη. Νομίζω ότι και τα κορίτσια που ξεκινούν τώρα είναι ακόμα πιο δύσκολο. Ναι. Και βλέπω, μοιράζονται και εκείνες τις ιστορίες τους που στέλνουν σε κορίτσια, δεν τους απαντάνε. Να πω ότι και εγώ στέλνω σε κορίτσια και δεν μου απαντάνε. Δεν έχει να κάνει με το αν ξεκινάς τώρα ή όχι, νομίζω. Αυτό είναι κάτι που δεν το καταλαβαίνω, γιατί δεν απαντάει ο κόσμος σε ένα απλό. Δεν με ενδιαφέρει, ρε παιδί μου, ή δεν μπορώ να το κάνω. Είναι άσχημο να μην απαντάς. Από τη στιγμή που είναι η δουλειά σου κιόλας, πιθανότατα. Ναι. Δεν ξέρω αυτό γιατί συμβαίνει. Το βλέπω πάρα πολύ που τώρα κάποια κορίτσια το ανεβάζουν στο TikTok. Και έτσι σκέφτηκα κι εγώ ότι, και εμένα δεν μου έχουν απαντήσει. Ναι, νομίζω ότι δεν είναι τίποτα, ρε παιδιά. Είτε να απαντήσεις ένα δεν μπορώ να το κάνω στην παρούσα φάση, έχω πολλά εμπορικά. Ναι. Είτε στην τελική, αν μπορείς να κάνεις ένα απλό shout-out. Δεν είναι κάτι. Ναι. Ειδικά μεταξύ γυναικών πιστεύω ότι θα είναι. Ναι, είναι όμορφο. Και εντάξει, μπορεί η άλλη να μην πάρει πώληση, αλλά θα πάρει χαρά. Ναι, οπότε σίγουρα. Το κάνω.
Και έχω δει και σένα που ανεβάζεις μικρές εταιρείες. Ναι, εγώ προσπαθώ, γενικότερα στην καραντίνα, από τότε το κάναμε αυτό. Είχαμε μια πάλι κατηγορία που κάναμε support μικρές επιχειρήσεις και ανεβάζαμε πάλι στο blog και στα social media, υπήρχε και highlight. Τώρα έχω κάνει ένα αντίστοιχο highlight στο προφίλ μου, γιατί προσπαθώ όταν μου στέλνουν κορίτσια να τα ανεβάζω έστω με ένα story, γιατί και εγώ να πω ότι είμαι σε ένα γραφείο που δεν μπορώ να ανεβάζω κάτι χωρίς να περάσει από την έγκρισή τους, αλλά τουλάχιστον έχω διεκδικήσει αυτό, έστω να μπορώ να ανεβάζω κάποια story για αυτά τα κορίτσια. Και εντάξει, το κάνω. Δεν είναι κάτι. Επίσης, έχω δει τώρα πρόσφατα, κάνεις και κάποιες συνεργασίες με τα ρούχα σου με άλλες εταιρείες. Ναι, αυτό είναι πάλι κάτι που ξεκίνησε με τη Δέσποινα την Κατζηρούπα, που είχε αναλάβει το TikTok μας στις αρχές. Πλέον είναι in-house, αλλά είναι πολύ καλή μου φίλη και πάρα πολύ καλό κορίτσι. Οπότε ξεκινήσαμε, είχε μια ιδέα έτσι για κάποια footer και κάποιες ιδιαίτερες τάμπες και ξεκινήσαμε μαζί, πήγε πάρα πολύ καλά. Και μετά πάλι άρχισα να μιλάω με άλλα κορίτσια που είτε είναι στο ξεκίνημα είτε έχουν δικές τους εταιρείες και είπαμε γιατί όχι. Συνεργάστηκα και με τη Βαλαβάνη που δεν είναι στο ξεκίνημα. Πήγε πάρα πολύ καλά και αυτό και τώρα θα ακολουθήσουν κι άλλες. Τέλεια. Ανυπομονούμε να δούμε. Ναι, ωραία είναι και αυτά τα collab. Γιατί όχι. Λοιπόν, έχουμε πει 2 εταιρείες, social media, όλα αυτά και ταυτόχρονα και προσωπική ζωή. Πώς μπορείς να τα διαχειρίζεσαι όλα? Τι είναι αυτό? Είναι αυτό. Πώς λοιπόν διαχειρίζεσαι το χρόνο σου ανάμεσα σε όλα αυτά? Δεν τον διαχειρίζομαι καλά. Προσπαθώ. Εντάξει, μου τρώει πάρα πολύ από την καθημερινότητά μου και από τον ελεύθερο μου χρόνο. Σκέφτομαι συνέχεια. Δεν ξεκουράζω το μυαλό μου, κακώς. Τώρα, όταν μπήκε το 24, το έχω πάρει λίγο διαφορετικά. Προσπαθώ να μην χάνω τον ύπνο μου, γιατί τον έχανα μέχρι πέρυσι, που σου είπα κιόλας ότι σκεφτόμουν να μην συνεχίσω. Πλέον το έχω πάρει λίγο ότι, εντάξει, απλά πάμε, όπου βγει, αν δεν βγει δεν έγινε και κάτι. Και αυτό κάπως με ηρεμεί μέσα μου, με καλμάρει. Ενώ αν σκέφτεσαι ότι πρέπει να βγει, τι θα κάνω, αυτό δεν πάει πουθενά. Οπότε πηγαίνω, κοιτάζω μόνο, εστιάζω στο τώρα. Πάω μέρα με τη μέρα και κάπως έτσι έχω κερδίσει λίγο μια ηρεμία και έχω κερδίσει και το ότι θα βγω και μετά τη δουλειά και με μια φίλη. Δεν το έκανα ούτε αυτό, δηλαδή ήθελα απλά να πηγαίνω σπίτι μου, να είμαι μόνη μου, να περνάω μόνο, ένιωθω ότι κανείς δεν με καταλαβαίνει, τα άγχη μου, μιλάγα μόνο για τη δουλειά, οπότε εννοείται αυτό είναι και κουραστικό και για τον απέναντι. Τώρα ναι, όχι, το έχω βελτιώσει. Απλά το μέσα μου ακόμα δεν έχω φτάσει εκεί που θα ήθελα. Ναι. Σιγά-σιγά. Σιγά-σιγά, θα φτάσουμε και εκεί. Σε αυτό το λίγο έτσι ελεύθερο χρόνο που ξεκλέβεις, τι σου αρέσει να κάνεις και σε κάνει να νιώθεις καλά για τον εαυτό σου? Μ' αρέσει πάρα πολύ το πιλάτες που έχω εντάξει και το βάζω βράδυ επίτηδες για να μην είναι ανοιχτή εταιρεία. Γιατί στην αρχή το έκανα όταν ξεκίνησα, το έκανα πρωί και ήμουνα συνέχεια στο κινητό. Οπότε τώρα βλέπω ότι αυτό με ηρεμεί, δηλαδή αυτή τη μία ώρα ξεκουράζεται το κεφάλι μου και η σκέψη μου. Και η γιόγκα μου αρέσει πάρα πολύ, πάρα πολύ. Και αυτό με ηρεμεί. Λίγο γιώνομαι. Ναι. Και νιώθεις και καλύτερα με το σώμα σου, γενικά πολύ, μια πολύ, ευεξία. ναι. Και λίγο αυτό αφήνεις, όταν φτάσεις στο σημείο που πραγματικά να αφήσεις τις σκέψεις, γιατί η γιόγκα σε εκπαιδεύει λίγο σε αυτό. Στην αρχή δηλαδή, όταν ξεκινάς, επειδή είναι πολύ αργή, έχεις ανάσες, πρέπει να συγκεντρωθείς στη στάση του σώματός σου. Όταν έχεις σκέψεις, αυτό δεν βοηθά. Και στην αρχή έχεις. Αλλά σιγά σιγά αυτό το χτίζεις και το εκπαιδεύεις και το γυμνάζεις και το μυαλό και φτάνεις στο σημείο όντως να κοιτάζεις το κέντρο σου και να έρχεσαι στη γη. Οπότε αυτό με βοηθά, μ' αρέσει. Νομίζω είναι μια πολύ καλή λύση στο στρες της καθημερινότητας. Πολύ, πολύ. Ήθελα να σε ρωτήσω, εάν πιστεύεις ότι εσύ ίδια έχεις κάνει manifestation για να φτάσεις εδώ και αν γενικά πιστεύεις στο manifestation. Μου αρέσει να το έχω στη ζωή μου σαν συνδυασμό με τη σκληρή δουλειά. Δηλαδή, μου αρέσει η έννοια του manifest, γιατί σκέφτεσαι και ελκύεις ό,τι θετική σκέψη μπορείς. Και όταν αυτό το βάζεις μέσα σου, αναγκαστικά θα σου έρθουν και θετικά, θα δεις και θετικά τη ζωή. Ναι. Εγώ κάπως έτσι το έχω στο μυαλό μου. Δηλαδή, πάλι από πέρυσι έχω ξεκινήσει λίγο να προσπαθώ, μαζί με τη γιόγκα ήρθε τώρα αυτό το manifest. Οπότε έχω παρατηρήσει ότι όταν
το εντάσσεις αυτό στη ζωή σου, κάπως πάλι εκπαιδεύεις το μυαλό σου στην θετική άβρα και έτσι αντιμετωπίζεις και τις δυσκολίες θετικά και το μέλλον προσπαθείς να το έλκεις με θετική ενέργεια, οπότε κάπως, ρε παιδί μου, ξέρεις, θα πάνε και κάπως όλα καλά, γιατί αν έρθει και κάτι στραβό θα το δεις θετικά, οπότε πάλι καλό θα το πάρεις. Με αυτή την έννοια θεωρώ ότι κάπως το βοηθάς, όχι ότι επειδή σκέφτεσαι κάτι, αυτό θα γίνει και θα σου έρθει ξαφνικά. Κάπως έτσι συνδυαστικά νομίζω ότι δουλεύει ωραία. Ναι. Νομίζω ότι είναι λίγο παρεξηγημένη η έννοια, γιατί το ακούει κάποιος και νομίζω ότι πιστεύεις ότι μαγικά θα σκεφτείς κάτι και θα γίνει επειδή το σκέφτηκες. Ναι, σίγουρα. Τώρα κάναμε ένα TikTok βίντεο για το event που είχα τη Stan Pair τις προάλλες και κάναμε ένα trend με έναν ήχο που και καλά είσαι γύρω κάνεις γύρω-γύρω και κάνεις ξόρκι. Να πάει καλά το event. Πάει καλά. Και λέγαμε να πάει καλά το event, που ήταν ξεκάθαρα αστείο και λέμε κάνουμε manifest να μην πάει κάτι στραβά. Ναι. Μου πάει όλα στραβά τον τελευταίο μήνα, οπότε το κάναμε και λίγο inside joke. Και γράφει ένας από κάτω ότι η σύγχρονη Ελληνίδα του 2024 manifest και κάτι άλλο είπε, δεν θυμάμαι. Ναι. Και λέω, ναι φίλε μου, αυτό ακριβώς κάναμε, manifest, και κάτσαμε στον καναπέ και δεν κάναμε... τσουπ, ήρθε το event και έγινε, δηλαδή. Εντάξει, λίγο ας περνάμε και καλά, παιδί μου. Γέλα λίγο, είναι ωραία και μικρή. Δηλαδή, όλα καλά. Εντάξει, εγώ το βλέπω περισσότερο από την άποψη ότι όταν σκέφτεσαι κάτι και είναι η προτεραιότητα στο μυαλό σου, δηλαδή το έχεις, είσαι πολύ focused σε αυτό, δεν είναι ότι προφανώς θα ξυπνήσεις μια μέρα και θα γίνει μαγικά, αλλά το ότι η κάθε κίνηση που κάνεις είναι προς αυτό το σκοπό. Ναι, αυτή την κατεύθυνση. Αυτό έχεις δίκιο. Επομένως, αργά ή γρήγορα, είναι λίγες πιθανότητες να μην το πετύχεις. Έχεις δίκιο. Όπως και επίσης όταν μαυρίζουμε και είμαστε κακοδιάθετοι, σκεφτόμαστε όχι, αυτό θα πάει λάθος, να τώρα μου ήρθε και αυτό. Και μετά κάπως πάει ντόμινο. Είναι επειδή μετά δεν έχεις όρεξη να σηκωθείς, οπότε αναγκαστικά μετά κάπως δεν το κουβαλάς και σε άλλα πράγματα. Αυτό. Μιας που μιλάμε τώρα για τις μαυρίλες, έχει υπάρξει κάποια στιγμή που ήταν τόσο δύσκολη που σκέφτηκες να παρατήσεις όλα και να κάνεις κάτι πολύ διαφορετικό? Ναι, το σκέφτομαι τα τελευταία χρόνια. Έχω λίγο κουραστεί. Ειδικά πέρυσι ήμουνα λίγο πριν, το κάνω. Δεν το έκανα, έδωσα άλλη μια ευκαιρία. Θα δούμε πώς θα πάει φέτος. Τώρα, εντωμεταξύ, ψάχνω και καινούριο χώρο, οπότε σκέφτομαι να τα δώσω όλα για όλα. Δηλαδή, να πάω και στο νέο χώρο, να ανοίξω και αυτή τη νέα αγορά, να δώσω και λίγο χρόνο ακόμη τώρα που βλέπω ότι ανταποκρίνει το κόσμος και πάει κάπως καλύτερα από ό,τι πέρσι. Πέρσι πήγαμε πάρα πολύ κακά. Σκέφτεσαι δηλαδή να ανοίξεις φυσικό κατάστημα που να μπορεί να έρχεται ο κόσμος? Όπως είμαστε τώρα στη Γλυφάδα, που έχουμε ένα μικρό χώρο που έρχεται ο κόσμος, απλά είμαστε με ραντεβού, κάπως έτσι θα το πάμε και στο κέντρο. Στην αρχή θα έχουμε το ίδιο μοτίβο. Αν δούμε ότι πάει καλά, θα καλωσορίσουμε και ένα νέο μέλος για να είναι μόνιμα εκεί και να είναι μόνιμα ανοιχτό σαν κατάστημα. Αλλά πάλι όλες θα μεταφερθούμε από εδώ εκεί, σε μια νέα βάση. Σε αντίθεση τώρα με αυτό που λέγαμε, ποια ήταν η πιο ευτυχισμένη στιγμή μέσα στην επαγγελματική σου πορεία? Θα πω το Dragon's Den όταν προβλήθηκε, γιατί αυτή η ανταπόκριση του κόσμου, αυτές οι πωλήσεις που βλέπεις μετά, αυτά τα μηνύματα, τα τόσο όμορφα που λαμβάνεις, εκεί πραγματικά απλά έκατσα και είπα Μυρκέτα, τώρα απόλαυσέ το λίγο και πες ένα μπράβο στον εαυτό σου, γιατί δεν λέω συχνά, είμαι πολύ αυστηρή. Ένιωσα μια δικαίωση. Είναι πολύ ωραίο συναίσθημα. Δεν το έχω ξανανιώσει από τότε. Ήταν στιγμιαίο. Αλλά όσο κράτησε, πέρασε πάρα πολύ. Ήταν πολύ ωραίο συναίσθημα. Δηλαδή, πραγματικά ελπίζω να έχω και άλλες τέτοιες στιγμές που να δικαιώνεται όλος αυτός ο κόπος μου και εμένα και της ομάδας μου. Υπάρχει κάποιο άλλο είδος επιχείρησης που θα σκεφτόσουν να ασχοληθείς στο μέλλον, κάτι που σε ενδιαφέρει? Το ψάχνω γενικότερα. Συνεχώς με περιτριγυρίζει αυτή η ιδέα. Δεν ξέρω τι θα ήταν αυτό όμως. Θα ήθελα να είναι κάτι με σκυλάκι, νομίζω. Ναι, έχεις φαντάζομαι σκυλάκι? Έχω, ναι. Δυστυχώς 15 χρονών. Έχει μεγαλώσει, και δεν ξέρω, νιώθω ότι όταν είμαι γύρω από σκυλιά, είμαι πολύ χαρούμενη. Ίσως έκανα κάτι... έχει περάσει από το μυαλό μου η ιδέα να έκανα κάτι με ηλικιωμένα σκυλάκια. Δεν ξέρω αν θα αντέχα όμως το συναίσθημα της απώλειας,
Αλλά επειδή πάρα πολλά ηλικιωμένα σκυλάκια μένουν μόνα τους, είτε επειδή χάνουν τους ιδιοκτήτες, είτε επειδή κάτι συμβαίνει, γιατί όταν μεγαλώνουν βγάζουν και πολλά προβλήματα και αυτά τα καημένα να κάνουν όπως και εμείς. Έχει περάσει πολλές φορές από το μυαλό μου ότι θα ήθελα να έχω κάτι γι' αυτά. Δεν ξέρω. Κάτι πολύ διαφορετικό σε σχέση με αυτά που κάνεις, αλλά και πρωτότυπο θα έλεγα. Ναι. Μην πάρει κανείς την ιδέα μέχρι να το κάνω. Όχι, είναι established. Μυρκέτα. Τώρα θα ήθελα να μοιραστείς μαζί μας τα μεγαλύτερά σου όνειρα για τις επιχειρήσεις σου. Το όνειρό μου είναι να επιβιώσουν όλες αυτές τις δυσκολίες. Θα ήθελα, δηλαδή θα στενοχωρηθώ αν χρειαστεί να κάνω κάτι άλλο, η αλήθεια είναι. Μ' αρέσει αυτό που κάνω, παρόλο που έχω και τα δύσκολα. Και μ' αρέσει πάρα πολύ η ομάδα μου, είμαι πολύ δεμένη. Δηλαδή, ξεπερνάς και πάρα πολλές ώρες. Εγώ δηλαδή τις περισσότερες ώρες στο γραφείο και όταν δεν είμαι εδώ λόγω συζυγικών υποχρεώσεων, να το πω και έτσι, είμαστε στο FaceTime όλη μέρα και στα τηλέφωνα. Οπότε έχω δεθεί, τις νιώθω σαν οικογένεια, στεναχωριέμαι αν κάποια σταματήσει και πάει σε άλλη δουλειά, μου στοιχίζει πολύ. Οπότε ένας από τους λόγους που πέρσι στεναχωριόμουν πιο πολύ ότι θα χάσω την επαφή μου με αυτά τα κορίτσια και αυτό που έχουμε στην καθημερινότητα, παρά ότι θα κλείσω τη δουλειά. Πίστευτο, Είχα πιάσει τον εαυτό μου να το σκέφτομαι αυτό. Οπότε, ναι, θα ήθελα πιο πολύ να πάει αυτό, να καταφέρω να επιβιώσω στις επιχειρήσεις μου αυτές τις δύο, να μεγαλώσω αυτή την τόσο ωραία ομάδα που έχω, να ανοίξουν και άλλες θέσεις εργασίας και να συνεχίσουμε έτσι να περνάμε όμορφα όλες μαζί και να δουλεύουμε όλες μαζί. Αυτό είναι ένα όνειρό μου, δεν από ψέματα. Γιατί περνάμε και ωραία. Να πραγματοποιηθεί. Οπότε ναι, αυτό θα ήθελα. Και για προσωπικούς στόχους? Προσωπικούς στόχους είναι... Κοίτα να δεις, ένα προσωπικό στόχο δεν έχω. Κοίτα, γενικότερα έχω μια πολύ ωραία ζωή. Μου αρέσει, την απολαμβάνω. Είμαι με τον Στέφανο τώρα, τον σύζυγό μου, είμαστε 10 χρόνια μαζί, 11 βασικά. Και περνάμε πολύ ωραία. Δηλαδή, δεν έχω κάποιο στόχο. Στόχος μου είναι να συνεχίσουμε να περνάμε καλά, να έχουμε αυτή τη σχέση που κάνουμε. Είμαστε και φίλοι μέσα σε όλα και είναι το στήριγμά μου. Να μπορώ κι εγώ να τον στηρίζω όσο μπορώ, γιατί και εκείνος ταξιδεύει συχνά, αλλάζει συχνά χώρες, πόλεις, οπότε εντάξει και για μένα είναι λίγο δύσκολο. Οπότε αυτό, να μπορώ κι εγώ να συνεχίσω να τον στηρίζω, να έχουμε αυτή τη σχέση χωρίς να μας χαλάσει, γιατί και τα ταξίδια και η φθορά και η απόσταση υπάρχει. Οπότε στόχος μου είναι αυτός, να συνεχίσουμε να έχουμε αυτή την όμορφη σχέση. Και τελευταία ερώτηση και η αγαπημένη μου κάθε φορά. Ποια κοπέλα θα ήθελες να δεις σε ένα επόμενο επεισόδιο Oh My Gosh? Θα ήθελα πάρα πολύ να δω τη Δέσποινα Κατσιρούμπα, η οποία είναι ένα κορίτσι που ξεκίνησε σαν content creator και έκανε τη δική της εταιρεία γύρω από αυτό και έχει να πει πράγματα, γιατί είδε και εκείνη πόσο δύσκολο είναι αυτό το κομμάτι. Οπότε θα ήθελα να πει στα νέα κορίτσια, γιατί και εκείνη ανήκει στην Gen Z, και έχουμε χάσμα πλέον. Θα ήθελα να πει την εμπειρία της. Παρ' όλα αυτά κάνουμε keep up, μπορώ να πω, Ναι, κάνουμε, προσπαθούμε. Και στο κομμάτι του επιχειρήν θα ήθελα να δω την Ευτυχία Λαζάρου. Αυτό θα ήταν, και νομίζω, εκείνη έχει να πει πολλά στο πάρα πολύ ενδιαφέρον, γιατί καταρχάς κοίτα που βρισκόμαστε. Και όλο κάτι κάνει και εκείνη, οπότε έχει να πει πολλά. Να πούμε ότι η Ευτυχία Λαζάρου είναι η ιδιοκτήτρια του Ελίζ, οπότε σίγουρα πιστεύω θα είναι πολύ ωραίο να έρθει σε ένα επόμενο επεισόδιο. Αυτά. Εγώ αυτές έχω να πω. Τέλεια. Θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για άλλη μια φορά που ήρθες. Και εγώ πραγματικά πέρασα και πάρα πολύ ωραία. Και εγώ το ίδιο. Και κάπως έτσι φτάσαμε στο τέλος και αυτού του επεισοδίου. Θα ζητήσω από εσάς να κάνετε ένα subscribe εδώ στο YouTube και like φυσικά στο βίντεο αν σας άρεσε. Και όποιος θέλει φυσικά μπορεί να πάει να ακολουθήσει και εμένα, Σίλια Δούμου, και το podcast Oh My Gosh Podcast στο Instagram. Και εννοείται μην ξεχνάτε την καλεσμένη μας, Μυρκέτα, και τις δύο εταιρείες της, Tanpire και No Thinking. Και θα τα πούμε σε ένα επόμενο επεισόδιο. Ευχαριστούμε πολύ.